έσπασαν δεκάδες καθίσματα και έβαλαν φωτιά στο γήπεδο που έμοιαζε με πεδίο μάχης. Από εκεί και πέρα, ας... Τους τηλεθεατές από τον αγώνα Παναθηναϊκός Ρεάλ. Ανάλογα ποσοστά αποφάσισε να μοιράσει και στις παράλληλα γκολ που δέχτηκε η Πόρτο στην Πράγα. Μετά από αυτό είναι φανερό ότι κάποιοι αποφασίζουν πριν από εμάς για μας. Είχαν προνοήσει να κρυφτούν μέχρι να περάσουν τα όρια του αυτοφόρου. Το κατηγορητήριο καίει και τον Ολυμπιακό, αφού οι οπαδοί του λίγο πριν ξεκινήσει το ντέρμπι έκαψαν πανό της ομάδας του Παναθηναϊκού, σήλωσαν πάνω από 50 καθίσματα, κάποιοι μπήκαν στον αγωνιστικό χώρο και μάλιστα μετά τον γκολ του Τζόρτζεβιτς άναψαν καπνογόνα, τα οποία και έριξαν μέσα στο γήπεδο.